Νέα Στασιάδη, η σημερινή τελευταία μέρα. Η συνάντηση πριν και πάνω απ' όλα με τον ΗΠΑ των αρμοστήν της Αγγλίας έγινε με πρωτοβουλία δική μου, προκειμένου να εκφράσω την δυσαρέσκεια για τη στάση που επήρησε η Βρετανία εις το Συμβούλιο Ασφαλείας. Η απάντηση του Βρετανού πρέσβη ήταν πως η προσπάθεια είναι να βοηθήσουν τις ενέργειες των Ηνωμένων Εθνών. Βεβαίως, αυτό το οποίο έχω υπογραμμίσει στον ΗΠΑ των αρμοστήν της Αγγλίας είναι πως ανάλογες ενέργειες δυστυχώς προκαλούν την δυσπιστία εκείνων οι οποίοι επιδιώκουν να άρουν τις αδικίες ύστερα από την εισβολή και την κατοχή για 37 χρόνια από την Τουρκία. Αυτό που χαρακτηρίζει τη σημερινή ημέρα, κύριε Πρόεδρε, είναι η εξελίξη γύρω από την οικονομία. Τελευταία μέρα της ολομέλειας της Βουλής που θα κληθεί να τοποθετηθείτε για τον προϋπολογισμό. Ήδη έχουμε τρία κόμματα να τάσσονται υπέρ του προϋπολογισμού, άρα διαμορφώνεται μια πλειοψηφία. Από την άλλη, υπάρχουν αυτές όλες η και πολιτική διάσταση που υπάρχει στις διαμαρτυρίες των συντεχνιών έξω από την Βουλή. Αυτό που με θλίβει είναι πως οι συντεχνίες, αντί να οργανώσουν τη συγκέντρωσή τους έξω από το Προεδρικό, αφού είναι η κυβέρνηση που εισηγείται. Εμείς είχαμε μπει και με υπευθυνότητα έχουμε αναλάβει ότι αν προταθούν μέτρα προς τη σωστή κατεύθυνση θα τα υιοθετήσουν. Θεωρήσουμε ότι τα μέτρα που εξήγηλε ο Υπουργός ήταν προς τη σωστή κατεύθυνση, έγινε σύσκεψη του Προεδρικού, υπήρξε μια εθνική συνεννόηση και προχωρήσαν. Δεν είναι προτάσεις της αντιπολίτευσης ή της Βουλής, είναι προτάσεις της κυβέρνησης. Αλλά εκείνο που θέλω να πω ανεξάρτητα του που έπρεπε να συγκεντρωθούν, θέλω να κάνω μια τελευταία έκκληση. Έκκληση προς τις ηγεσίες των συντεχνιών. Να μην παραγνωρίζουν το γεγονός ότι η προσπάθεια μας είναι για να αποτρέψουμε τα χειρότερα που θα πλήξουν πριν και πάνω από όλα τους εργαζόμενους κατά κύριον λόγον του δημοσίου. Ήδη οι ιδιωτικοί υπάλληλοι, οι υπάλληλοι του ιδιωτικού τομέα, υφίστανται την κρίση είτε με τις μειώσεις των μισθών τους, είτε με τις απολύσεις από τις εργασίες τους. Έχουμε 32.000 άνεργους. Έχουμε χιλιάδες αυτοεργοδοτούμενους που με τα κόπου κατορθώνουν να επιβιώσουν. Αυτό που παρακαλώ τις ηγεσίες, ιδιαίτερα την ηγεσία της Πασιδή, είναι να συνειδητοποιήσει πως δεν μπορεί κανένας να παίζει με την ευημερία των μελών του. Η Ελλάδα, το είπα πολλές φορές, είναι πάρα πολύ κοντά για να δούμε παραδείγματα τι σημαίνει αν δεν πάρουμε τώρα έγκαιρα κάποια ελαφρώς οδυνηρά μέτρα, πόσο οδυνηρότερα θα είμαστε υποχρεωμένοι αργότερα αν πούμε στους μηχανισμούς στήριξης. Συνεπώς αυτό που καλώ και ιδιαίτερα με όσα μέτρα εξήγηλα, να συνειδητοποιήσουν ότι ούτε τον μποϊκοτάζ των εκλογών, δηλαδή η αποχή τους από τη... θα παρεμποδίσει τη λειτουργία της δημοκρατίας, ούτε θα εκβιάσει αποφάσεις που πάντοτε μακροπρόθεσμα είναι προς όφελος των υπαλλήλων, των δημοσίων, των υπαλλήλων του δημοσίου και του ευρύτερου δημόσιου τομέα, ενώ την ίδια ώρα οι αντιπαραθέσεις και ιδιαίτερα η εξαπρόπτου λήψη μέτρων όπως έγινε χτες, ιδιαίτερα και θέλω να το τονίσω βασισμένες σε σπερμολογίες, σε παραπλανητικές πληροφορίες και σε μια προσπάθεια να δικαιολογηθούν τα μέτρα που εξυγκέλθησαν, δεν θα ωφελήσουν. Αντίθετα, θα βλάψουν τους δημόσιους υπαλλήλους. Ο Υπουργός Οικονομικών έκανε χθες λόγο για ψήφιους, κόμματα αυτών που λέτε, και ψηφιριστές οι οποίοι ήταν τεράστια ζημιά στον τόπο. Εσείς έχετε κάποια πληροφόρηση από πού προήλθαν αυτοί οι ψήφιροι? Μέσα από τους κόλπους δυστυχώς της συντεχνίας. Δεν λέω ότι είναι ο Α ή ο Β ή γνωρίζω επακριβώς, αλλά ήταν μέσα από ηγετικά στελέχη της συντεχνίας που εδιεδόθη η ψευδής είδηση ή η ψευδής πληροφορία ή η παραπλάνηση
για να δικαιολογηθούν τα μέτρα που εξήγηλε. Και αυτό είναι το απαράδεκτο. Και θα έπρεπε μετά τις διαβεβαιώσεις τόσο από την κυβέρνηση όσο και από τα κόμματα να ανέστελναν τα μέτρα εφόσον δεν υπήρχε η αιτία που τις επροκάλεσε. Κύριε Αναστασία, είναι αντίλεπτο ότι των τελευταίων καιρών στρέφονται προς εσάς οι συντεχνίες για διαβουλεύσεις και συνομιλίες όσον αφορά τις αποφάσεις οι οποίες λαμβάνονται για τα μέτρα, επειδή έχουν ήδη ληφθεί και βρίσκονται σε εξέλιξη μέτρα από πλευρά της Πασιδή. Αναλάβατε κάποια πρωτοβουλία, θα αναλάβετε ή είχατε κάποια... Έχω ήδη από ενωρίς το πρωί ομιλήσει και με τον Γενικό Γραμματέα της Πασιδή και με τον Γενικό Γραμματέα της ΣΕΚ και με τον ηγέτη της αλλαγή, της ΟΕΛΜΕΚ και της ΠΟΕΔ, προκειμένου να κάνουν δεύτερες σκέψεις, να αποφευθεί αυτή η ζημιογόνα κατάσταση που δεν ωφελεί κανένα, αλλά στο τέλος μπορεί να μας οδηγήσει, επαναλαμβάνω, σε μηχανισμούς που το τίμημα στο τέλος θα κληθούν να το πληρώσουν είτε με αποκοπές μισθών είτε με απολύσεις οι υπάλληλοι του δημοσίου και ευρύτερου δημόσιου τομέα. Θέλω να πιστεύω ότι το κλίμα με το οποίο, μέσα στο οποίο διεξήχθη ο διάλογος, ήταν αρκετά επικοδομητικό και για τελευταία φορά θέλω να τους καλέσω να συμπεριφερθούν με αίσθημα της ίδιας εθνικής ευθύνης που εμείς επεδείξαμε, αλλά και διαχρονικά και ήδη έχουν επιδείξει. Ο κύριος Κυπριανού, χωρίς να το θέλει, ομολόγησε ότι η όποια συσχέτιση των εκλογών με την κυβέρνηση δεν έχει σχέση, και διαρωτούμε γιατί ξέρει την κυβέρνηση. Γιατί θέλει να μην κριθεί διακυβέρνηση. Αν είτε όσων επιτυχημένοι λέγουν, δεν θα ήθελα να τις συσχετίσουμε τις εκλογές. Δεν είναι πάντοτε έτσι που έγινε το. Την ίδια ώρα. Δεν είναι δυνατόν να μην κρίνεται διακυβέρνηση στα θέματα τοπικής αυτοδιοίκησης, εάν και κατά πόσον δηλαδή διέθεσε ή έδωσε τόσα κονδύλια ώστε να πραγματοθούν έργα εις τους δήμους, εις τις κοινότητες κλπ. Όπως και αν έχουν τα πράγματα, και δεδομένου ότι η τοπική αυτοδιοίκηση εξαρτάται οικονομικά από την κεντρική εξουσία, ούτως ή άλλως θα κριθεί η κεντρική εξουσία. Πολύ περισσότερο όμως, γιατί πέραν από αυτοδιοικητικές είναι και πολιτικές εκλογές. Είναι με πολιτικά στελέχη που διεκδικούν τα κόμματα κατά πλειοψηφία τις εκλογές. Συνεπώς, ας μην παραδέχονται ότι δεν μπορεί να κριθούν οι τοπικές εκλογές σε σχέση με, την κεντρική εξουσία ή την διακυβέρνηση, διότι είναι έως να παραδέχονται ότι τυχόν συσχετισμός θα οδηγούσε σε μια παταγώδη αποτυχία της παράταξής τους.